Δύο λόγια για αυτή την υπόθεση με τους 6 νεκρούς. Ακούστε. Είναι μια συμμορία στην Τουρκία. Ο επικεφαλής της είναι Κούρδος. Ο οποίος καταρχάς δεν υπάρχει συμμορία στην Τουρκία που να μην είναι έτσι με το κράτος. Έτσι. Δεν υπάρχει. Όλες είναι κατευθυνόμενες από το κράτος και τα κέρδη μισά-μισά. Με τον εκάστοτε Υπουργό Εσωτερικών και με την κυβέρνηση. Αυτός λοιπόν συμμετείχε καταρχάς στη δολοφονία ενός εκτέλεση ενός Σέρβου αρχισυμμορίτη που είχε βρει καταφύγιο στην Κωνσταντινούπολη και μετά από αυτό έγιναν ορισμένες ενέργειες και τον ανάγκασαν να φύγει εκτός Τουρκίας. Γιατί? Στην Τουρκία υπάρχουν συμμορίες που έχουν άμεση σχέση με τους γκρίζους λύκους. Ο συγκεκριμένος δεν είχε. Με το κράτος είχε, με τους γκρίζους λύκους δεν είχε. Εκεί λοιπόν αυτές οι συμμορίες, και ξέρω και ονόματα αλλά δεν χρειάζεται τώρα, αυτές οι συμμορίες ενοχλούνταν από την ύπαρξη μιας κουρδικής συμμορίας. Δεν σου λέει θα είναι μόνο Τούρκοι και εθνικιστές, γκρίζοι λύκοι. Και έτσι τον εξεδίωξαν από την Τουρκία. Λέγεται ότι έχει καταφεύγει στην Τουρκία, ότι είναι κάπου στην Ιταλία. Εν πάση περιπτώσει, άτομα αυτού του ανθρώπου και οι 6 Κούρδοι ήταν εδώ στην Ελλάδα. Το τι έκαναν εδώ δεν το ξέρω. Εντάξει. Ενέργειες εναντίον της Ελλάδας δεν ξέρω αν έκαναν. Θα το ψάξουμε και θα το πούμε. Εκεί λοιπόν τους προσέγγισε ένας τύπος, ο οποίος ήταν από την αντίπαλη που είναι πολύ κοντά στον Υπουργό Εσωτερικών, τον πρώην του Σοϊλού, τους προσέγγισε και αυτός έδωσε πληροφορίες στους εκτελεστές για να τους εκτελέσουν. Το τεράστια σημασίας για την Ελλάδα θέμα είναι και τα προηγούμενα, μεγαλύτερος όμως είναι το εξής, ότι αυτός που έδωσε την πληροφορία, αυτός που τους προσέγγισε και έδωσε την πληροφορία, υπηρετούσε πιο πριν στην Υπηρεσία Πληροφοριών της Τουρκίας, στη ΜΙΤ. Και φεύγοντας από το αεροδρόμιο να πάει στη Λέσβο, πιο πριν μαθαίνω ότι είχε πάει και στοιχείο, τον έπιασε και ήταν μεγάλη επιτυχία της ελληνικής αστυνομίας που τον πιάσαν στο αεροδρόμιο. Αυτός λοιπόν, για να πάει στη Λέσβο, πάει να πει ότι εκεί υπήρχαν άνθρωποι που θα τον βοηθούσαν να φύγει στην Τουρκία. Ότι η ΜΙΤ, ότι έχει δίκτυο και στοιχείο που είχε πάει και στην Λέσβο. Και από ό,τι μαθαίνω, ενώ από το 2016 αυτή την περίφημη κοινή δήλωση Ελλάδας-Τουρκίας είχαμε συμφωνήσει να έρχονται ορισμένοι αστυνομικοί στα νησιά μας για να ως σύνδεσμοι για να παίρνουν τους αυτούς που δεν δικαιούνται άσυλο και να τους ξαναπηγαίνουμε στην Τουρκία, ενώ η Τουρκία δεν παίρνει, δεν διώχνουμε, αυτοί οι αστυνομικοί είναι ακόμα στα νησιά. Τι κάνουν στα νησιά? Γιατί το Υπουργείο Δημόσιας Τάξης ή τέλος πάντων ποιο Υπουργείο τους επιτρέπει να είναι στα νησιά αφού δεν διώχνουμε? Μήπως κάνουν τα δίκτυά τους εκεί πέρα κάτω από τη μύτη μας και με τη δικιά μας φραγίδα? Για να το προσέξει αυτό το ελληνικό κράτος. Λοιπόν, πάμε τώρα στον Αλέξη Παπαχελά. Καινούριο άρθρο. Φιλότιμο και Βούρδουλας λέει: το ελληνικό κράτος είναι άρρωστο και θέλει κτίσιμο ξανά από την αρχή. Όταν τα λέγαμε αυτά, και ο Σταύρος και εγώ, μας λέγανε και ακραίους, έτσι, και γραφικούς. Τώρα τα λένε και οι άνθρωποι που είναι από την καρδιά του συστήματος. Αλήθεια. Θα δείτε μετά τι θα σας πω για το θέμα. Πάμε. Το ελληνικό κράτος είναι άρρωστο και θέλει κτίσιμο ξανά από την αρχή. Επειδή όμως δεν μπορούμε να πατήσουμε ένα κουμπί και να ζητήσουμε time out, πρέπει να διορθώσουμε όσα μπορούμε, όσο πιο γρήγορα μπορούμε. Αλλιώς θα συνεχίσουν τα πλοία να αποπλέουν με ανοιχτές τις μπουκαπόρτες, υπουργεία και υπηρεσίες να μπλέκονται στο κουβάρι των αρμοδιοτήτων την ώρα της μεγάλης πυρκαγιάς, στρατόπεδα να μένουν αθωράκιστα απέναντι σε φωτιές και πλημμύρες, ο σταθμάρχης στα Τέμπη να λειτουργεί με εγκληματική αδιαφορία, η Ελλάς να χάνει δολοφόνους, χούλιγκαν κλπ. Ο μόνος τρόπος για να πετύχουμε το στόχο αυτό είναι δυστυχώς ο συνδυασμός
φιλότιμο και βούρδουλα σε εισαγωγικά το βούρδουλα. Και πριν προλάβει κάποιο τοξικό τρόλ να διαστρεβλώσει τι εννοώ ή να υποστηρίξει ότι προτείνω κάποια αυταρχική λύση, εξηγούμε. Θυμάστε πώς λειτουργήσε η Ελλάδα το 2004. Όλοι οι μηχανισμοί του κράτους λειτουργήσαν στο κόκκινο και με επαγγελματισμό. Θυμάμαι ακόμη να βλέπω ελικόπτερα και σκάφη του λιμενικού σε μία άσκηση έξω από το Λαύριο, να αναρωτιέμαι τι συμβαίνει και να παίρνω την απάντηση. Βέβαια, κάνουμε ασκήσεις συνέχεια, γιατί έχουμε πίεση να δείξουμε ότι μπορούμε να βγάλουμε πέρα όλα τα σενάρια για την Ολυμπιάδα. Δεν ήταν όμως μόνο η πίεση. Η αίσθηση ότι κάποιος είχε ένα πιστόλι στον κρόταφό μας και μας πίεζε να γίνουμε πιο συστηματικοί και πιο επαγγελματίες. Αυτό ήταν. Όχι, ήταν και το περίφημο ελληνικό φιλότιμο. Αυτό το μοναδικό φαινόμενο όπου ο Έλληνας εγκαταλείπει την αγαπημένη του κοινική ανδράνεια και φωνάζει «Ναι ρε, μπορώ να το κάνω και πολύ καλύτερα από όλους τους άλλους». Ο βούρδουλας χωρίς το φιλότιμο δεν λειτουργεί. Αντιθέτως, μπορεί να γίνει και μπούμεραγκ. Τρανό παράδειγμα το μνημόνιο, το οποίο μισοϊλοποιήθηκε ή έμεινε στους νόμους και στα χαρτιά. Ομολογώ ότι δεν ξέρω ποιος και πώς μπορεί να κινητοποιήσει δημόσιους υπαλλήλους, αστυνομικούς, δασκάλους και άλλους να πιστέψουν και να πιστέψουμε όλοι ότι ναι, μπορούμε να αλλάξουμε τη χώρα. Αυτό που ξέρω όμως είναι ότι τίποτα δεν θα αλλάξει, καμία μεταρρύθμιση δεν θα πραγματοποιηθεί χωρίς να γίνει ιδιοκτησία των δημοσίων υπαλλήλων και όλων όσοι εμπλέκονται στη διοίκηση του κράτους. Και ταυτόχρονα τίποτα δεν θα αλλάξει αν δεν εφαρμόζονται νόμοι και κανόνες με αυστηρότητα, χωρίς εκπτώσεις και παρεκκλήσεις για κανέναν. Βγαίνοντας πάλι πίσω στο 2004, θυμάμαι κάτι ακόμη. Πόσο Ευρωπαίοι γινόμασταν όλοι όταν μπαίναμε στο μετρό και το επίσης νέο τότε αεροδρόμιο. Γιατί? Μα γιατί ήμασταν υπερήφανοι για αυτό που βλέπαμε, αλλά και γιατί ξέραμε ότι δεν μας έπαιρνε να καπνίσουμε ή να φερθούμε σαν κάφρι. Λοιπόν, σε γενικές γραμμές σωστά τα λέει, όμως, αν και νομίζω ότι την έχει κάνει με πλάγια επιδηματάκια από το ΕΛΙΑΜΕΠ, ο κύριος Παπαγελάς δεν ήταν στο ΕΛΙΑΜΕΠ από τις πρωταγωνιστικές μορφές. Όλα τα διαλυτικά φαινόμενα στο ελληνικό κράτος οφείλονται και στην ιδεολογία που έχει επικρατήσει στο συγκεκριμένο ίδρυμα. Ιδεολογία της διάλυσης, ιδεολογία της παρέτησης. Σου λέει ο άλλος είναι πιο ισχυρός, τι να παλέψει ρε, πάρε να τα βρεις. Ας πάει και το πανέμπελο, δώσε κάτι. Αυτό το δώσε κάτι, αυτά το παρατήστε τα. Η ιδεολογία της παρέτησης επεκτάθηκε και σε άλλους τομείς από άτομα που έχουν την ίδια αφετηρία, κύριε Παπαγελά. Την ιδεολογία της παρέτησης την υπηρετήσατε όλοι σας. Και όταν τότε φωνάζαμε για το σχέδιο Ανάν για παράδειγμα, όταν φωνάζαμε τότε ήμασταν γραφικοί και τότε όλοι έρχεστε να πείτε δεν λειτουργεί το κράτος. Πώς θα λειτουργήσει όταν κορυφαίοι παράγοντες δίπλα στον Πρωθυπουργό τότε έλεγαν ότι έγινε συνωστισμός στη Σμύρνη. Πώς να λειτουργήσει όταν διαλύσατε τα σχολικά βιβλία και εκεί που έπρεπε έννοιες όπως πατρίδα, οικογένεια, θεσμοί να παρουσιάζονται στα παιδιά με το πιο σύγχρονο τρόπο. Διαλύονται και γίνονται πρότυπο ένας, πώς λέει, Σάκης που τα έφτιαξε με 14χρονη να υπάρχει σε μάθημα του σχολείου για 14χρονες. Σαν να τους λέμε πήγαινε με τον 25χρονο. Όλα αυτά διαλύουν την κοινωνία. Το κράτος δεν είναι ξεχωριστό κάτι εκτός κοινωνίας που λειτουργεί. Το κράτος είναι η ίδια η κοινωνία. Μην περιμένετε από το κράτος να λειτουργήσει όταν διαλύσαμε τα σχολεία, τις πανεπιστημιακές σχολές, όταν ο εθνομεδενισμός έγινε η κύρια ιδεολογία αυτού του κράτους. Πώς μετά να πεις στον άλλον, ρε παιδιά, χάνεται η χώρα, ελάτε να τη συμμαζέψουμε. Για να το πεις αυτό, θα πρέπει πρώτα να δουλέψεις. Να δουλέψεις. Και σε καλό, κύριε Παπαγελά, να κάτσεις και να δεις την απάντηση που έδωσε στον Νατσιό. Άσχετε τι είναι ο Νατσιός για τα εμβόλια και όλα αυτά. Αφήστε τα αυτά. Τι είπε επακριβώς και πώς το απάντησε ο Υπουργός Παιδείας. Αυτή είναι η διάλυση. Πιο φιλότιμο μετά. Όταν έχεις υπουργό να μιλάει παιδείας, που πρέπει να διδάσκει ύφος και ήθος, να μιλάει έτσι μέσα στο κοινοβούλιο, περιμένεις να λειτουργήσει καλά το κράτος, αν δεν. Και πώς θα λειτουργήσει το κράτος καλά, όταν γενικοί γραμματείς τοποθετημένοι από τα κόμματα και υπουργοί κλέβουν. Όταν αρχίζει το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι. Όταν η διαφθορά αρχίζει από τα κορυφαία στελέχη της κυβέρνησης, θα φτάσει και μέχρι τον θηρορό.
να είσαι σίγουρος γι' αυτό και δεν θα έχουμε κράτος φιλικά. Πώς θα έχουμε κράτος?